Δίδυμοι. Είναι η εποχή που οργανώνεστε πλήρως. Είναι η εποχή που γίνεστε μεθοδικοί και λογικοί. Και ευτυχώς που υπάρχουν και αυτές οι εποχές, γιατί σας βοηθάνε. Βέβαια ο Ερμής, που είναι στον άξονά σας και είναι στο ζώδιο του τοξότη, κυρίως εσάς τους διδύμους που έχετε γεννηθεί προς το τέλος του τρίτου δεκαημέρου, κάπου σας βγάζει λίγο από τη διαδρομή, σας κάνει ελαφρώς χαοτικούς, υπεραισιόδοξους, αλλά καλό είναι αυτό, γιατί πρέπει να βγαίνετε και λίγο έξω από το πολύ κλειστό κουτάκι που έχετε μπει αυτό το διάστημα. Πιθανόν να κάνετε συζητήσεις για μία νέα συνεργασία, η οποία όμως για να γίνει θα χρειαστούν στην πορεία κάποιες αποδείξεις και κάποια καινούργια πράγματα, τα οποία πιθανόν να μην διαθέτετε αυτό το διάστημα. Μπορεί λοιπόν εσείς να νιώθετε μία πίεση γιατί οργανώνεστε, γιατί δουλεύετε σκληρά αυτή την εποχή και μάλιστα διεκδικείτε και οικονομικά και μπαίνετε και μπροστά και στα βαθιά βουτάτε και λέτε θα γίνει αυτό, θα κάνω εκείνο. Και μπορεί να μην σας αρέσει πολύ αυτή η περίοδος, γιατί δεν έχει εκείνο το επικοινωνιακό κομμάτι που εσείς το λατρεύετε, ούτε έχει εκείνη την ανεμελιά και την ελευθερία που θα θέλετε. Έχει πολλή δουλειά, πολύ μεθοδικότητα, οργάνωση και πειθαρχία. Αυτό λίγο δεν σας πολύ πηγαίνει, αλλά τέλος πάντων να ξέρετε ότι είναι μια πολύ δημιουργική περίοδος για σας. Μπορεί να μην είναι στα δικά σας μέτρα, αλλά τουλάχιστον εκπαιδεύεστε σε νέες καταστάσεις. Ο Ερμής τώρα που μπαίνει στον εγώ καιρο από το τέλος της εβδομάδος, δεν είναι και ο Ερμής τον οποίον εσείς λατρεύετε, γιατί εσείς όπως είπαμε θέλετε εκείνο το χάρισμα της επικοινωνίας, της μεταδοτικότητας, της πληροφορίας, της νέας μάθησης και λίγο τώρα Ερμής στον εγώ καιρο σας δυσκολεύει, σας ζορίζει, γιατί είναι πολύ υλικός Ερμής. Σας βάζει στα βαθιά να ασχοληθείτε με τα οικονομικά και με τα θέματα έτσι τα οποία μερικές φορές σας κουράζουν, να είσαστε πιο ορθολογιστές, περισσότερο οργανωμένοι και κυρίως πειθαρχημένοι και κάπου ξεφεύγετε από τα δικά σας. Όμως να ξέρετε ότι είναι μια πάρα πολύ καλή περίοδος γιατί δημιουργείτε καινούργιες προϋποθέσεις για το μέλλον σας. Αρκεί να χρειαστεί να είσαστε κάπως προσεκτικοί με αυτά που λέτε, με αυτά που νιώθετε, γιατί μερικές φορές μεταφέρετε μια μιζέρια η οποία τελικά δεν είναι δική σας, αλλά είναι του περιβάλλοντος, από το οποίο επηρεάζεστε μερικές φορές άμεσα.